Μετά την άλωση της Κωνσταντινουπόλεως και της Τραπεζούντος, σε πολλές περιοχές του Πόντου συνεχίστηκε η αντίσταση κατά του κατακτητού. Ο αγώνας αυτός κράτησε αρκετές δεκαετίες. Έρθεν ο Τούρκον ο κακόν και κόνεψαν στη χώραν, το μάλια Τούρκ εγόμωσαν και τα βουνά λεβέντους. Η γενναία αντίσταση των αγωνιστών πάνω στα ψηλά βουνά εδυνάμωσε τη φλόγα της ελπίδας και δρέωσε την πίστη ότι την άλωση θα διαδεχθεί μια μέρα η Ανάσταση του γένους. Έτσι, με τα παλιά κριτικά τραγούδια στο στόμα, οι νέοι Ακρίτες συνέχιζαν υπερήφανοι τον ένδοξο δρόμο των πεπρωμένων της φυλής. Ο αθάνατος Ακρίτας και ο θρυλικός Μάραντον έγιναν τα σύμβολα των νέων αγωνιστών. Η ψυχική αντίσταση των Ποντίων θα συνεχιστεί σε όλη τη διάρκεια της δουλείας που κράτησε στον Πόντο 4,5 αιώνες περίπου. Η ένοπλη αντίστασή τους κατά του κατακτητού σε πολλές περιοχές του Πόντου, λίγο πριν από τον ξεριζωμό, θα παραμείνει σαν ένα φωτεινό μετέωρο στην δραματική ιστορία του γένους. Το άκουσμα οποιοδήποτε ποντιακού ηρωικού άσματος, ο νους θα αναπολύει το δοξασμένο παρελθόν. Η ψυχή των Ποντίων θα ταξιδεύει πάνω από τον Πόντο, όταν οι ελεύθεροι Έλληνες θα εορτάζουν κάθε φορά την επέτειο της αλώσεως της Κωνσταντινουπόλεως. Θα θυμούνται τους θρύλους και τις παραδόσεις. Θα αισθανθούν εντονότεροι την ανάγκη να τις συνεχίσουν.
Πέραν την πόλην πέρανε, πέραν την τραπεζούνταν, πέραν και την Αγία Σοφιάν το μέγαν μοναστήριν. Όμως θα παραμείνει ολοζώντανη η πίστη του λαού ότι η Ρωμανία κι αν πέρασεν ανθεί και φέρει κι άλλο.